Αυτό το βίντεο είναι για τα θεραπευτικά φυτά και το πρώτο μας βίντεο αναφέρεται στην αλόη. Η αλόη είναι γνωστή ως φάρμακο. Είναι ένα είδος έκχυμου φυτού που υπάρχει περίπτωση να κατάγεται από την Βόρεια Αφρική, τις Κανάριους νήσους και το πράσινο ακρωτήρι. Η αλόη μεγαλώνει σε άνυδρα κλίματα όπως η Αφρική και άλλες άνυδρες περιοχές. Συνιστάται και για θεραπείες. Έχουν γίνει πολλές έρευνες παρά τις αντιθέσεις αυτές. Το εκχύλισμα της αλόης, της γνήσιας, είναι χρήσιμο για την επούλωση πληγών και εγκαυμάτων, επίσης για την αντιμετώπιση του διαβήτη και αυξημένων λιπιδίων στο αίμα. Αυτές οι θεραπευτικές επιπτώσεις και οι θετικές θεωρούνται ότι ωφελούνται στην παρουσίαση στοιχείων όπως πολυσακχαρίτες, ανθρακινόχοι και λεκτίνες. Αυτό είναι το βίντεο με τα θεραπευτικά μας φυτά. Σας παρακαλώ κάντε like όποιοι σας άρεσε το βίντεο και μια κοινοποίηση για να μας γνωρίσουν κι άλλοι. Γεια σας.